Πες κάτι. Η Κανέλη γελάει. Ξεκινάμε. Ναι, βρε Χαϊβάνη. Στην Ελλάδα τι έχετε να πείτε? Κύριε Παπαδάκη, εγώ θα σας μιλήσω ως μέλος της εκπρόσωπος της Χρυσής Αυγής. Έχουμε δει τι έχει γίνει και με την ακροαριστερά που το έχει φτάσει το θέμα στο έπακρον. Με αυτούς τους αριστερούς που τους έχουν Εσείς θα φτάνετε στο σημείο το οποίο είναι μια χαρά, έτσι. Το ξέρουμε, κυρία Και δεν Κανέλη. ασχολούμαι με φασισταριά σαν και εσάς. Άντε ρε σαπούνι που άμπησε με ένα φασισταριό. Και συνεχίζω, κύριε Παπαδάκη. Υπάρχουν Αυτοί κάποιοι άνθρωποι που έχουν διασυνδέσεις στο κοινοβούλιο, με την θα αστυνομία. συνεχίσουν, έχουν πλακεί με την αστυνομία και έχουν εκτελέσει βία την Ελλάδα. Τι εννοείτε, στον τοίχο. τι εννοείτε, κύριε Αδούρου? Εσείς, κύριε, που έχετε πάει στο δικαστήριο. Περιμένετε, είναι προσωπικό το θέμα. Είναι προσωπική μου η θέση. Και δεν μέσα στο δικαιούται να το λέει. κοινοβούλιο είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θα πάνε 500 χρόνια τη χώρα πίσω. Άντε βρε νούμερο!